Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Doctors Live 24. Στο σημερινό επεισόδιο θα σας παρουσιάσουμε την εξέλιξη στην αρθροπλαστική γόνατος με την τεχνική της ελάχιστης επεμβατικότητας. Πρόκειται για την επέμβαση MIS, Minimal Invasive Surgery. Η επέμβαση αυτή γίνεται στην οστεοαρθρίτιδα του γόνατος, λόγω μεγάλης φθοράς των χόντρων. Η καινοτομία αυτής της τεχνικής στηρίζεται στο γεγονός ότι η πρόθεση τοποθετείται μέσω μόνο μιας μικρής τομής. Με αποτέλεσμα την ταχύτερη ανάρρωση και κινητικότητα του ασθενού. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ είμαι ένας άνθρωπος πολύ άσχολος από τα παιδικά μου χρόνια. Γράφω ποίηση, γράφω λογοτεχνία, γράφω κριτική, ειδικά κριτική θεάτρου, γράφω δοκίμια, γράφω σχόλια, πολιτιστικά σχόλια, εδώ και τουλάχιστον 35 χρόνια. Διδάσκω 45-50 χρόνια δάσκαλος, σε όλο το φάσμα της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Έχω γράψει πάνω από 200 τραγούδια, με τον Μαρκόπουλο, με την Καραΐνδρου, με τον Δημητρίου, με τον Σπανό. Είμαι ο Θανάσης Κουκάκης, ορθοπαιδικός χειρουργός, και η κύρια ενασχόλησή μου είναι η διενέργεια επεμβάσεων αρθροπλαστικής γόνατος και ισχύου. Η δουλειά ενός χειρουργού σαφώς είναι πάρα πολύ απαιτητική. Παίζει μεγάλο ρόλο η στήριξη από πλευράς του οικογενειακού περιβάλλοντος. Η σύζυγός μου με έχει στηρίξει όλα αυτά τα χρόνια και κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης και τώρα κατά την άσκηση των επαγγελματικών μου καθηκόντων με όλες τις δυνάμεις. Η ζωή μας με το Θανάση είναι δύσκολη με την έννοια ότι ενδεχομένως να είναι δυσκολότερη σε σχέση με μια φυσιολογική ζωή μιας μέσης ελληνικής οικογένειας, λόγω των πολλών ωρών που είναι αναγκασμένος να περνάει στην εργασία του και εκ των πραγμάτων εκτός σπιτιού. Όλα τα πρωινά του τα περνάει στο νοσοκομείο, όπου και εκεί δεν μπορεί να προγραμματίσει πάντα τα γεγονότα. Προκύπτουν έκτακτες καταστάσεις όπου είναι υποχρεωμένος να είναι εκεί. Εντάξει, η ζωή είναι αυτή που είναι, έχει τα ζόρια της. Και έτσι φτάσαμε κάποια στιγμή να έχουμε προβλήματα υγείας και ειδικά υγείας κινητικά προβλήματα. Έχω την εντύπωση ότι φταίει περισσότερο ο τρόπος με τον οποίο ζω και εργάζομαι. Ή στην έδρα είσαι, ή στο γραφείο είσαι, αυτό σημαίνει έλλειψη κίνησης. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι αποτελέσματα, αν θέλετε, της έλλειψης κίνησης, αθλητικής κατά κάποιο τρόπο, έτσι αντιμετώπιση το πράγμα, γιατί δεν είχα ούτε τον καιρό, ούτε την ευκαιρία. Και από την μεριά αντίθετα, ο τρόπος ζωής μου πάντα είναι του γραφείου, καθιστική ζωή θα έλεγα. Η οστεοαρθρίτιδα αποτελεί μία από τις συχνότερες παθήσεις. Περίπου 20.000 επεμβάσεις οστεοαρθρίτιδας γόνατος και ισχύου διενεργούνται ετησίως στη χώρα μας. Τα συμπτώματα περιλαμβάνουν πόνο στις αρθρώσεις και δισκαμψία και έχουν ως επακόλουθο την επιδείνωση της ποιότητας ζωής του ασθενούς. Εδώ είναι η ακτινογραφία του γόνατος. Σε εσάς έχει φθαρεί το έσω μεσάρθριο, η μέσα πλευρά του γόνατος. Ο χόνδρος συγκεκριμένα εδώ έχει φθαρεί, οπότε τα οστά έρχονται σε επαφή, τρίβονται μεταξύ τους. Τα οστά έχουν νεύρα με αποτέλεσμα να πονάτε. Επειδή αυτή τη στιγμή είμαι διευθυντής της Δραματικής Σχολής του Εθνικού Θεάτρου, η οποία εδρεύει σε ένα κτίριο του 1860 και είναι στο γραφείο μου στον πρώτο όροφο και πρέπει να ανεβαίνω κάθε μέρα 70 σκαλοπάτια ξύλινης παλιάς σκάλας, είναι μεγάλη δυσχέρεια. Αυτή είναι η πρόθεση που θα βάλουμε στο γόνατό σας. Είναι κράμα κοβαλτίου χρωμίου στην πρόστια επιφάνεια και η από πίσω επιφάνεια επενδυμένη με τιτάνιο. Αυτό είναι σκληρό πλαστικό, πολυεθυλένιο, και η κίνηση του γόνατος θα είναι αυτή ακριβώς. Υπάρχει και δυνατότητα στροφικής κίνησης. Το βράδυ της παραμονής του χειρουργείου θα πρέπει να κάνετε ένα ελαφρύ γεύμα. Τετάρτη, θα κάνουμε το χειρουργείο Πέμπτη, Τετάρτη θα έρθετε, θα κάνουμε εξετάσεις και συνεχεία το πρωί του χειρουργείου, από τις 7 η ώρα το πρωί και μετά, δεν θα πρέπει ούτε να φάτε ούτε να πιείτε. Για 6 ώρες θα είστε νηστικός. Το στομάχι πρέπει να είναι άδειο. Τα χάπια μπορείτε να τα πάρετε με λίγο νεράκι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Τρίτη-τέταρτη μέρα θα περπατήσετε ελεύθερα, δεν θα έχετε πόνο.
Μέχρι τώρα έχω ευτυχήσει να χειρουργηθώ μόνο στο ισχύο, μόνο σε τον τετρακέφαλο και τώρα θα κάνω στο γόνατό μου. Η οστεοαρθρίτιδα γόνατος, ως γνωστόν, είναι μία από τις συχνότερες παθήσεις που αφορούν στον δυτικό πληθυσμό. Θα λέγαμε ότι προσβάλλουν ένα ποσοστό 1 με 2% μετά την ηλικία των 55 ετών και ένα ποσοστό 10% των πασχόντων οδηγούνται τελικά στην χειρουργική επέμβαση. Περίπου 20.000 επεμβάσεις αρθροπλαστικής γόνατος και ισχύου διενεργούνται στη χώρα μας με συνεχώς αυξανόμενο ρυθμό. Ο αριθμός αυτός ενδέχεται να διπλασιαστεί μέχρι το έτος 2030. Αυτό οφείλεται κατά βάση στην αύξηση των δραστηριοτήτων των ασθενών μας και στο γεγονός ότι ο πληθυσμός γυράσκει. Επειδή οι ερωτήσεις είναι πάρα πολύ συχνές σε ό,τι αφορά το πότε, γιατρέ, πρέπει να χειρουργηθώ και αν θα πρέπει να χειρουργηθώ, η απάντηση που συνήθως δίνουμε είναι: εάν η ποιότητα ζωής σας έχει παραβλαφθεί σημαντικά, τότε ήρθε και ο χρόνος να χειρουργηθείτε. Ξέρω ότι ήρθα από 2 ώρες από την πρώτη επέμβασή μου, περπάτησα στο διάδρομο, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Ένας άνθρωπος που πολύ δύσκολα καθυλώνομαι, αυτό θέλω να πω. Μην μπαίνεις με άγχος στο χειρουργείο. Όταν ξέρω ότι ήρθα από 2 ώρες από την πρώτη επέμβασή μου, περπάτησα στο διάδρομο, το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό. Καλησπέρα κύριε Γεωργουσόπουλε. Συνεργάτης του κύριου Κουκάκη, Μέσης Πιλιοτόπουλος λέγω. Γιατρός. Μάλιστα, ορθοπαιδικός χειρουργός, μέλος της χειρουργικής ομάδας. Τι κάνετε? Καλά. Είστε καλά? Περιμένω. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι για το χειρουργείο. Είμαι ορθοπαιδικός χειρουργός, συνεργάτης και μέλος της χειρουργικής ομάδας του κυρίου Κουκάκη. Στην ειδικότητά μας, η χειρουργική παίρνει θέση όταν η συντηρητική θεραπεία αποτυγχάνει. Λένε κάτι αυτά. Ναι, είναι τα αρχικά από το ολική αρθροπλαστική γόνατος. Δυστυχώς στην οστεοαρθρίτιδα η πλειοψηφία των περιστατικών έχει λύση με την χειρουργική αποκατάσταση. Εύχομαι καλή επιτυχία, θα τα πούμε στο χειρουργείο. Γεια σας. Οι ώρες δουλειάς που μας συνδέουν είναι πάρα πολλές κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Ο όγκος των περιστατικών είναι πολύ μεγάλος, άρα περνάμε περισσότερες ώρες στο χώρο εργασίας παρά με την οικογένειά μας και στο σπίτι μας. Όλα καλά, τα πάμε. Έτσι, για την επέμβαση. Είστε καλά? Εντάξει, όλα καλά? Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Τα συνάντια γίναν. Πώς νιώθετε? Έτοιμος? Διψασμένος και συναντημένος. Εντάξει, είμαστε έτοιμοι να αδειάσει η αίθουσα και κατεβαίνουμε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλησπέρα. Είμαι ο Μάρκος Παπαχουνδάκης, μανεσιολόγος. Τι κάνετε? Και στο σημερινό χειρουργείο που είναι ολική αρθροπλαστική γόνατος ελάχιστης επεμβατικότητας, ασχολούμαι με
τη διατήρηση της σωστής λειτουργικής κατάστασης του σώματος του ασθενούς όταν ο χειρουργός ασχολείται με την αντικατάσταση του γόνατος. Σήμερα θα κάνουμε το γόνατο λοιπόν, σωστά. Ωραία. Θα κάνουμε επισκληρίδιο αναισθησία και λίγο με. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, δινόμαστε σιγά σιγά και ετοιμαζόμαστε για το χειρουργείο. Θα σας δω κάτω. Χορηγούμε συμπληρωματικά κάποια φάρμακα με τη μορφή μέθης, που είναι φάρμακα που παίρνουν το άγχος αγχολητικά, ώστε να μην είναι μια δυσάρεστη εμπειρία για τον ασθενή στη διάρκεια του χειρουργείου. Βρισκόμαστε στην αίθουσα αναμονής. Μόλις πήραν τον κύριο Γεργουσόπουλο. Η ώρα είναι περίπου 4:04 και περιμένουμε την εξέλιξη της επέμβασης. Αυτό που πρόκειται να δείτε σε λίγο είναι μια κλεφτή ματιά πίσω από τις κλειστές πόρτες των χειρουργείων. Οι εικόνες που θα παρακολουθήσετε είναι ενδεχομένως λίγο σκληρές. Είναι όμως η πραγματικότητα. Είναι όλα όσα λαμβάνουν χώρα στο χειρουργικό θάλαμο μέχρι να ολοκληρωθεί με επιτυχία η επέμβαση. Εδώ βλέπουμε το αριστερό γόνατο του ασθενούς, το οποίο πρόκειται να χειρουργηθεί. Πάσχει από βαριά οστεοαρθρίτιδα. Η οστεοαρθρίτιδα έχει προσβάλει κυρίως το έξω μεσάρθριο και την επιγονατιδομοιραία άρθρωση. Υπάρχει μια ελαφρά παραμόρφωση του άξονα. Το πόδι έχει μετατοπιστεί, έχει παραμορφωθεί σε ήπια βλεσσότητα, γύρω στις 10 μοίρες και θα τοποθετηθεί η πρόθεση σε αυτό το γόνατο. Η προετοιμασία του ασθενούς έχει ολοκληρωθεί. Το πόδι έχει τυλιχτεί με τους κατάλληλους αποστηρωμένους ηματισμούς και ξεκινούμε. Η τομή του δέρματος είναι γύρω στα 10 εκατοστά, 8 με 10 εκατοστά. Ξεκινάει από τον άνω πόλο της επιγονατίδος και φτάνει λίγο πιο κάτω από το πλατό της κνήμης. Εδώ έχουμε τον επιγονατιδικό τένοντα, πηγαίνουμε στα πλάγια. Αυτό το όργανο είναι η διαθερμία, μέσα στην οποία η διαθερμία βοηθάει στο να μειώνεται η αιμορραγία. Καθαρισμός του έσω μηνίσκου και καθαρίζουμε και τον έξω μηνίσκο. Προχωράμε στην προετοιμασία του μυριαίου. Πώς είστε κύριε Κώστα? Δεν νιώθετε τίποτα, δεν πονάτε πουθενά? Εντάξει, σας αφήνω να εκμετρείτε πάνω. Εδώ σε αυτό το στάδιο γίνεται η μέτρηση του μυριαίου για να δούμε ποιο ακριβώς μέγεθος πρόθεσης θα τοποθετήσουμε. Στο σημείο αυτό έχει ολοκληρωθεί η προετοιμασία του μυριαίου. Έχει μετρηθεί μία πρόθεση νούμερο 67,5 και προχωράμε στην προετοιμασία της κνήμης. Η διαδικασία έχει ξεκινήσει. Συγγενείς και φίλοι του ασθενούς προσπαθούν να εκμηδενήσουν το άγχος τους, καθώς περιμένουν να ολοκληρωθεί με επιτυχία η επέμβαση. Εδώ βλέπουμε την επιγονατίδα του ασθενούς, της οποίας το σχήμα έχει μεταβληθεί, έχει παραμορφωθεί λόγω της χρόνιας αρθρίτιδας. Έχει ολοκληρωθεί η διαμόρφωση του μυριαίου, οστούν και της κνήμης και προχωράμε στη δοκιμασία με την πρόθεση, η οποία πρόθεση είναι δοκιμαστική. Και εδώ ελέγχεται η κίνηση με τη δοκιμαστική πρόθεση μέσα στο γόνατο. Προχωράμε στην τελική τοποθέτηση των πραγματικών προθέσεων. Εδώ γίνεται η προετοιμασία με την ειδική κόλλα που την αποκαλούμε τσιμέντο για την τοποθέτηση της πρόθεσης στην κνήμη και τώρα θα τοποθετήσουμε την τελική πρόθεση στο μυριαίο οστούν. Ολοκληρώθηκε η τοποθέτηση της πρόθεσης
και από εδώ και πέρα από την επιγονατίδα ο τετρακέφαλος έχει μείνει ανέπαφος, οπότε και ο ασθενής πολύ εύκολα θα μπορέσει να λυγίσει το γόνατό του και πολύ γρήγορα θα περπατήσει. Είναι λογικό να έχω αγωνία γιατί περιμένω ένα πολύ καλό αποτέλεσμα από αυτή την επέμβαση. Γιατί ο κύριος Κώστας έχει ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ και τώρα από εδώ και πέρα περιμένουμε για να βελτιωθεί η ποιότητα της ζωής του. Ο συνολικός χρόνος της επέμβασης ήταν γύρω στην 1 ώρα και ακολουθεί η ανάνυψη του ασθενούς. Όλα καλά, είστε εντάξει? Γεια χαρά. Είστε καλά κύριε Κώστα? Μια χαρά. Είστε καλά? Πονάτε καθόλου? Καθόλου δεν Καταλάβατε μπορώ. τίποτα? Έχει παχιά τα πόδια μου. Λίγο παχύ. Είναι από την επισκληρίδιο αναισθησία αυτό. Μόλις τελειώσει η δράση της θα συνέλθει. Λοιπόν κύριε Γεργουσόπουλε, τα πόδια σας θα ξεμουδιάσουν σιγά σιγά με την πάροδο του χρόνου, ανάλογα με το πόσο γρήγορα το σώμα σας μεταβολίζει το φάρμακο. Για να μην πονέσετε, έχουμε συνδέσει αυτήν εδώ την αντλία, που είναι ένα έξυπνο κομπιουτεράκι, στο σωληνάκι της επισκληριδίου που έχουμε τοποθετήσει στην πλάτη σας. Με αυτόν τον τρόπο παίρνετε συγκεκριμένη ποσότητα φαρμάκου την ώρα. Αν παρελπίδα αυτό δεν σας επαρκεί, για τον α ή β λόγο, ή π.χ. αύριο που θα σηκωθείτε για να κάνετε φυσικοθεραπεία και να περπατήσετε, πατώντας αυτό εδώ το κουμπάκι, μπορείτε να παίρνετε μια επιπλέον δόση από αυτή που δίνει η αντλία. Ηρεμία. Κύριε Γεργουσόπουλε, σιδερένιος. Να, καλά. Είμαστε εδώ μαζί σας. Εντάξει, κάνατε το χειρουργείο? Τέλεια όλα? Όλα. Εσάς σας βλέπω μια χαρά. Κύριε Κώστα, σιδερένιος. Σιδερένιος. Εγώ είμαι ο Κώστας Στρατόπουλος με τον κύριο Γεργουσόπουλο και πρώτος ξάδερφος από τις μανάδες μας τα αδέρφια. Μικρός έζησε στην Αταλάντη, στο πατρικό της μητέρας του, με τον πατέρα μου. Στην κατοχή πήγε εκεί στο σχολείο. Είχε βέβαια κλείσει και ήθελε από μικρός να πάει να ασχοληθεί με το θέατρο. Βέβαια η ζωή του επιφύλαξε και άσχημες μέρες. Έχασε πρόσφατα τη γυναίκα του και εύχομαι να πάνε όλα καλά, να μπορέσει να ορθοποδήσει, να μπορέσει να πάει και στη δουλειά του και να έχει και τη γιά του άνθρωπος. Όχι, δεν φοβάται, δεν φοβάται. Στη ζωή του πραγματικά ήταν ψύχρεμος. Δεν κατάλαβα τίποτα. Λίγο με συστημίσω ότι... Γεια σου μεγάλη σιδερένιο. Όλα καλά, όλα καλά. Όλα καλά, είστε ευχαριστημένος με το αποτέλεσμα? Όλα καλά. Λοιπόν, γεια σας. Ο κύριος Γεργουσόπουλος χειρουργήθηκε με επιτυχία, υπευλήθη σε ολική αρθροπλαστική γόνατος ελάχιστης επεμβατικότητας. Εν συνεχεία θα περάσει ο φυσικοθεραπευτής μας να τον βάλει να καθίσει στη θέση του κρεβατιού και ίσως και στην πολυθρόνα. Δεν πονάτε? Νιώθω ένα μπαλόνι. Ωραία, αυτά είναι από την επισκληρίδα. Δεν νιώθετε τα πόδια σας, θα νιώσετε σε 2-3 ωρίτσες τα ποδαράκια, θα αρχίσετε να τα κουνάτε σιγά σιγά. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Σε 3 ώρες θα σηκωθεί και αύριο το πρωί θα περπατήσει. Αυτό είναι η επισκληρίδα, είναι συνδεδεμένο με την επισκληρίδα. Είναι ένα κουμπάκι, ανά μισή ώρα μπορείτε να δίνετε φάρμακο εάν πονέσετε. Αν δεν πονέσετε, μην το πειράζετε. Λοιπόν, θα φροντίζετε μόνο, κύριε Γερμουσόπουλο, να μην το στρίβετε το πόδι σας έξω πολύ. Έτσι, γιατί έχει ένα νεύρο εδώ να μην πιεστεί. Τον επίδεσμο πόσο θα τον κρατήσει τώρα? Θα πίνεσαμε τα δαχτυλάκια. Αύριο θα βγάλουμε αυτά. Το σωληνάκι θα βγει μεθαύριο το πρωί. Εκτός και αν δεν δώσει τίποτα σήμερα, οπότε το βγάλουμε αύριο. Φυσιοθεραπεία χρειάζεται? Δεν θα χρειάζεται φυσικοθεραπεία. Όσο είναι εδώ μέσα θα τον βοηθούν να περπατήσει. Δηλαδή αύριο το πόδι θα λυγίζει 90 μοίρες τους αιώνες. Ο ασθενής περπατάει γρήγορα με την ελάχιστη επεμβατικότητα του γόνατος. Λυγίζει το γόνατό του γρήγορα, δεν χρειάζεται τόσες φυσικοθεραπείες. Ο χρόνος νοσηλείας μειώνεται. Αφορά γύρω στις 3 με 4 ημέρες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, μοιάζει. Να είστε καλά. Αυτά τα πούμε αύριο. Ευχαριστούμε Ανδρέα, να είστε καλά. Ωραία. Λοιπόν, θα έρθει καλά, να είσαι καλά. Έχει
τύχει να περάσω από το ιατρείο του, όπου περιμένουν έξω διάφοροι ασθενείς κλπ. Και ακούω περιπτώσεις ανθρώπων, πώς ήταν πριν τον χειρουργείο, πόσο πολύ τους βοήθησε, και αυτό είναι που ακούω πολύ συχνά και με χαροποιεί ιδιαίτερα. Υπάρχει στη δουλειά μας, δυστυχώς υπάρχει μονίμως η έννοια του επίγοντος. Υπάρχουν περιπτώσεις ασθενείς οι οποίοι χρειάζονται 24 ώρες το 24ωρο. Πώς νιώθετε εσείς, είστε καλά? Ωραία, πονάτε καθόλου? Όχι. Εντάξει, να δούμε πάλι, να μας δείξει λίγο πώς περπατάτε. Για να δούμε. Πολύ ωραία. Ήδη έχουμε 90 μοίρες, κίνηση, πίσω, πιο πίσω. Ωραία. Ελάτε, πάρτε και αυτό. Πάμε έξω. Ναι. Μου είπε ότι μέσα από 2-3 ώρες μπορώ να περπατήσω, ότι θα αυτοεξυπηρετούμε τουλάχιστον για 20 μέρες, θα αυτοεξυπηρετούμε, δεν πρέπει να ανεβαίνω σκαλιά, από εκεί πέρα θα κάνω τη ζωή μου μέσα στο σπίτι όπως θέλω και από εκεί πέρα νομίζω θα μπορώ μετά τα 20 μέρες να οδηγώ. Ωραία. Πολύ ωραία. Εντάξει, παιδιά. Μετά τις 20 μέρες θα βάλουμε και ασκήσεις ενδυνάμωσης. Εκεί μπορεί να χρειαστεί ψυχοθεραπεία. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Τα τελευταία 20 χρόνια υπάρχει μια επανάσταση στην δημιουργία υλικών αρθροπλαστικών γόνατος και ισχύου. Έχουν βελτιωθεί τόσο η ποιότητα των υλικών όσο και οι μέθοδοι εμφύτευσης. Επίσης, τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί και ο αριθμός των νέων ασθενών οι οποίοι ψάχνουν λύσεις στο πρόβλημα της οστεοαρθρίτιδας. Τα τελευταία 3 χρόνια συμμετέχουμε και σε ένα project παραγωγής, σχεδιασμού και παραγωγής ορθοπαιδικών εργαλείων, τα οποία αφορούν στη διενέργεια επεμβάσεων αρθροπλαστικής γόνατος ελάχιστης επεμβατικότητας. Περιμένω να περπατήσω καλά, να κάνω μπάνια το καλοκαίρι, έτσι. Και να κάνω και ορειβασία αν χρειαστεί. Αν μπορώ να πάω και ορειβασία. Γιατί είμαι και βουνίσιος, εγώ είμαι ρουμελιώτης. Είμαι από ψηλά βουνά. Κοιτάξτε, η καθημερινότητά μου είναι πια τυπικά ενός υγιούς ανθρώπου. Δεν υπάρχει αμφιβολία. Το πόδι μου με απασχολούσε πάρα πολύ, δημιουργούσε προβλήματα, πόναγα, δεν πονάω. Απλούστατα ακολουθώ ένα πρόγραμμα που δεν με εμποδίζει καθόλου να κάνω τη δουλειά μου στην καθημερινότητά του και δεν είναι η δουλειά μου εύκολη. Αυτό είναι μια ποιότητα ζωής, την οποία ουσιαστικά μου δημιουργεί τις καλές προϋποθέσεις για να συνεχίσω τη ζωή μου. Αυτό το επεισόδιο του Doctors Live 24 μόλις έφτασε στο τέλος του. Το ταξίδι όμως στον χώρο της ιατρικής μόλις τώρα ξεκινά. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας έως την ερχόμενη εβδομάδα με ένα διαφορετικό περιστατικό. Έως τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.